Γεια σας, μαθητές Λυκείου. Ας λύσουμε μια πιο δύσκολη λογαριθμική εξίσωση βήμα προς βήμα. Ας υποθέσουμε ότι έχετε την εξίσωση λογάριθμο στη βάση 2 του x συν λογάριθμο στη βάση 2 του x μείον 4 ίσον 3. Πρώτα, χρησιμοποιούμε την ιδιότητα των λογαρίθμων για να συνδυάσουμε τους λογαρίθμους λογάριθμο στη βάση 2 του x επί x μείον 4 ίσον 3. Στη συνέχεια, ανυψώνουμε τη βάση 2 στην τρίτη δύναμη για να εξαλείψουμε τον λογάριθμο x επί x μείον 4 ίσον 8. Αυτό μας δίνει την εξίσωση x τετράγωνο μείον 4x ίσον 8. Μεταφέρουμε τα πάντα στην ίδια πλευρά, x τετράγωνο μείον 4x μείον 8 ίσον 0. Λύνοντας την εξίσωση με τον τύπο των ριζών, βρίσκουμε x ίσον 2 συν 2 ρίζα 3 και x ίσον 2 μείον 2 ρίζα 3. Επειδή το x μείον 4 πρέπει να είναι θετικό, το x ίσον 2 συν 2 ρίζα 3 είναι η αποδεκτή λύση. Έτσι λύνουμε την εξίσωση. Συνεχίστε την εξάσκηση και σύντομα θα είστε experts